Αυτό είναι το ποτάμι Καριά του Νερομήλου. Αυτό το ποτάμι προσπαθούμε να το κάνουμε προσβάσιμο σε όλο του το μήκος και γι' αυτό μαζευτήκαμε σήμερα 25 Μαΐου 2015, πολλά παιδιά από το χωριό, για να το καθαρίσουμε, να δημιουργήσουμε το μονοματάκι μας για να μπορούμε να απολαμβάνουμε τις ομορφιές αυτού του πανέμορφου ποταμιού. Μην τα πετάτε μέσα εκεί, θα φράξει παρακάτω, όχι μέσα στο ποτάμι. Θα το φράξει παρακάτω. Εκεί στην άκρη εδώ. Άμα είναι για να τα πάρει το ποτάμι, να τα κόψουμε μικρά κομμάτια να τα πετάξουμε μέσα. Αυτά τα αφήσουμε εδώ και να τα κόψουμε μικρά κομμάτια. Πρέπει να σημειώσω ότι σε αυτό το ποτάμι δεξιά και αριστερά υπήρχαν πανύψηλα πλατάνια, τα οποία ήταν σχεδόν στο ίδιο ύψος με τα πλατάνια των τεπών, αλλά από κάποια ασθένεια έχουν ξεραθεί όλα όπως βλέπετε και έχουν μείνει ελάχιστα. Και τώρα σκεφτόμαστε να κάνουμε μια προσπάθεια για να τα αντικαταστήσουμε με νέα, τα οποία θα πάρουμε από κάποιο δασαρχείο και τα οποία θα είναι εμβολιασμένα.